Την καλησπέρα μου και πάλι σε όλους, εύχομαι να είστε όλοι καλά. Πριν λίγο είχαμε ένα θεματάκι με τον ήχο, νομίζω πως πλέον θα έχει αποκατασταθεί. Όπως σας έλεγα, έχω επιστρέψει πλέον από τη Βενετία, όπου πραγματικά πέρασα πανέμορφα, πάρα πολύ ωραία. Και αυτό που θα ήθελα πάρα πολύ να σας μεταφέρω είναι, αν δεν έχετε παρακολουθήσει τα δύο βίντεο που ανέβασα από τη Βενετία. Το πρώτο φέρει τον τίτλο, είναι στα βίντεο, «Η Βασιλική του Αγίου Μάρκου και το Παλάτι των Δόγιδων στη Βενετία». Αυτό το βίντεο η ανάλυση του αρχίζει μετά από τα 4 λεπτά και είναι πάρα πολύ σημαντικό να το παρακολουθήσετε μέχρι το τέλος. Ένα αυτό. Δεύτερον, σήμερα το βράδυ, πριν μπω στη σημερινή εκπομπή και προβώ στην ανάλυση που θέλω να κάνω σχετικά με την επικαιρότητα, δεύτερον, σήμερα το βράδυ στις 9 η ώρα, θα γίνει ίσως η μεγαλύτερη δημοσκόπηση που έχει γίνει ποτέ στα ελληνικά χρονικά, τουλάχιστον μετά το 1974, να πει κανείς. Ωραία. Μία πάρα πολύ μεγάλη έρευνα, αν είστε χριστιανοί ορθόδοξοι, για να μπορέσουμε έτσι λιγάκι να παρακολουθήσουμε τον παλμό της επικαιρότητας, δηλαδή τι πιστεύει ο κόσμος. Και φυσικά, αν και εφόσον είστε χριστιανοί ορθόδοξοι, έχετε παρακολουθήσει έστω και ένα βίντεο στο κανάλι αυτό, εγώ δεν θα πω ένα, εγώ θα πω 5, 10, 20, γιατί τα βίντεο πάνω στο χριστιανισμό είναι γύρω στα 170. Είναι πραγματικά πάρα πολλά και δεν υπάρχει, νομίζω, άλλο κανάλι που να μπορεί στην Ελλάδα να συναγωνιστεί την θετική ντοπαμίνη. Τώρα, επαναλαμβάνω, αν δεν είδατε τα δύο τελευταία βίντεο που ανέβασα από τη Βενετία, το πρώτο, η Βασιλική του Αγίου Μάρκου, επαναλαμβάνω, και το Παλάτι των Δόγιδων, όπου μετά το 4ο λεπτό αρχίζει η ανάλυση και είναι πραγματικά απίθανα αυτά που θα δείτε, τα πλάνα, απίθανα. Και το άλλο το βίντεο βρίσκεται στα live, στα ζωντανά, και έχει τίτλο «Εδώ έπινε καφέ ο Ρίχαρντ Βάγνερ». Επίσης ένα βίντεο το οποίο αποκαλύπτει πάρα πολλά πράγματα, κυρίως για τη Βενετία, αλλά και για το Βυζάντιο και για τους Έλληνες του Βυζαντίου, οι οποίοι, παρά τα όσα μας έχουν πει κάποιοι επιτίδιοι, συνέχιζαν να μοιράζουν πολιτισμό παγκοσμίως, ενώ εμείς ξέρουμε ότι υποτίθεται ο ελληνισμός είχε σβήσει στο Βυζάντιο και είχε επικρατήσει η χριστιανοσύνη, ο χριστιανισμός. Λάθος είναι αυτό, να το ξέρετε. Οπότε, αν δεν τα έχετε παρακολουθήσει, σας προτείνω να τα δείτε πάση θυσία. Και επαναλαμβάνω, σήμερα το βράδυ, 9 η ώρα, θα γίνει η μεγαλύτερη δημοσκόπηση στην θετική ντοπαμίνη. Και καταρχάς, καλησπέρα στο live chat σε όλους τους φίλους που έχετε συνδεθεί. Εύχομαι να είστε όλοι καλά. 9 η ώρα λοιπόν θα γίνει το live, το οποίο θα έχει την ονομασία, έτσι, είσαι χριστιανός ορθόδοξος, μεγάλη δημοσκόπηση της θετικής ντοπαμίνης, όπου κάποιοι φίλοι ήδη έχουν μπει και έχουν κάνει dislike για τους γνωστούς τους λόγους. Τώρα πάμε στο σημερινό το βίντεο, για να μην νομίζετε ότι τα λέω μόνο εγώ, και είμαι σίγουρος ότι πάρα πολλοί από εσάς θα εκφράσετε απορία. Τι είναι αυτός ο τίτλος πάλι? Τι είναι πάλι αυτός ο τίτλος? Με τι έχει να κάνει? Έχει να κάνει με την επικαιρότητα και φυσικά με τον Ντόναλντ Τραμπ. Άσχετα αν τον συμπαθείτε κάποιοι ή όχι, εγώ μέχρι και σήμερα έχω σφοδρές ενστάσεις. Και αν είστε σαν και εμένα δίκαιοι άνθρωποι, κάντε εγγραφή στο κανάλι αυτό και συνεχίστε να με παρακολουθείτε. Αν δεν είστε δίκαιοι άνθρωποι όπως εγώ, εύχομαι να μην με παρακολουθείτε. Λοιπόν, βγαίνει ο Τραμπ, 20 του μηνός ορκίζεται, 20 του μηνός, πριν από 10 μέρες, και στα καπάκια κιόλας, αρχίζει και κάνει ακριβώς, δηλαδή ιμπεριαλισμό, και τι λέει? Θα πάρουμε την Γρυλανδία, που φυσικά την βλέπετε από πίσω μου στον χάρτη. Κάτσε λίγο, είναι αυτή εδώ.
αυτό εδώ το κομμάτι, το οποίο θέλει να το πάρει με το έτσι θέλω ο Ντόναλντ Τραμπ, ο οποίος μάλιστα, όπως ξέρετε συνήθως συμβαίνει σε αυτές τις περιπτώσεις, ο κόσμος λέει της Γροιλανδίας, ξαφνικά δηλαδή έτσι τους έπιασε μετά από πάρα πολλά χρόνια ουσιαστικής και πολιτικής συνεργασίας με τη Δανία, από όπου και κατάγονται ξέρετε όλοι οι έπικοι της Γροιλανδίας. Ξαφνικά λοιπόν τους έπιασε τους Γροιλανδούς, υποτίθεται, μια τάση ανεξαρτητοποίησης από το βασίλειο της Δανίας, από το οποίο ήταν εξαρτημένοι όμως οι έπικοι τόσα χρόνια για να επιβιώσουν. Τα λέω σωστά? Πολύ σωστά τα λέω, φαντάζομαι. Ξύπνησε λοιπόν ένα πρωινό ο Ντόναλντ Τραμπ και λέει όχι, επειδή η Ιρλανδία έχει πάρα πολλούς φυσικούς πόρους και επειδή στο μέλλον, έτσι όπως λιώνουν οι πάγοι, πολύ πιθανόν να δημιουργηθούν οι τέλειες συνθήκες 2070-2100 ενδεχομένως, οι τέλειες συνθήκες για να υπάρχει ζωή στη Ιρλανδία και πολιτισμός σχεδόν εφάμιλος με αυτόν της Νέας Υόρκης και της Ουάσιγκτον. Φαντάζεστε λοιπόν ότι ο Ντόναλντ Τραμπ θέλει πάρα πολύ να πάρει όλο αυτό το κομμάτι. Και φυσικά αν μπορούσε θα παίρνε και τον Καναδά. Αν μπορούσε θα παίρνε και το Μεξικό. Γιατί ανήκει, είτε θέλουμε να το παραδεχτούμε είτε όχι, στους λευκούς ιμπεριαλιστές. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι, οι λευκοί ιμπεριαλιστές, και είναι εντυπωσιακό αυτό, έτσι, ότι αυτήν την τάση συγκεκριμένα την έχουν σε πολύ μεγάλο βαθμό οι λευκοί. Λοιπόν, το έχουν συνήθως αυτοί λοιπόν. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Πάμε να δούμε όμως τι λένε οι Δανείοι. Καθώς πριν από λίγο διάβαζα ένα άρθρο στο lifo.gr που φέρει τον τίτλο, ακούστε λίγο, οι Δανείοι θεωρούν τις ΗΠΑ, Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, όπου ΗΠΑ, Τραμπ, μεγαλύτερη απειλή από την Βόρεια Κορέα και το Ιράν. Το ακούσατε αυτό? Το ακούσατε? Το άρθρο, αν έχετε την απορία, ανέβηκε μόλις σήμερα στις 12 η ώρα. Το 78% των πολιτών της Δανίας, αντιτίθεται στην πώληση της Ιρλανδίας στις ΗΠΑ, σύμφωνα με δημοσκόπηση. Μάλιστα. Σχεδόν οι μισοί Δανείοι θεωρούν πλέον τις ΗΠΑ σημαντική απειλή για τη χώρα τους και η συντριπτική πλειοψηφία αντιτίθεται στην αποχώρηση της Γροιλανδίας για να γίνει μέρος των ΗΠΑ, σύμφωνα με νέα δημοσκόπηση. Αυτά που αναφέρω τώρα είναι για μερικούς φίλους του καναλιού, οι οποίοι πίστευαν ότι ο Ντόναλντ Τραμπ, έλα μου ρε εσύ, δεν έχει κάνει ποτέ κανέναν πόλεμο. Γιατί μιλάς έτσι? Ναι, αλλά εδώ βλέπουμε τώρα ότι ετοιμάζεται ξεκάθαρα να κάνει μία, αλλά Βλάντιμιρ Πούτιν, πολιτική επέμβαση για να πάρει τη Ιρλανδία. Εμένα έτσι μου φαίνεται. Φαντάζομαι ότι στον λογικό άνθρωπο που με παρακολουθεί θα συμβαίνει το ίδιο μέσα στο μυαλό του. Πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε τώρα με το άρθρο. Έρευνα της YouGov που δημοσίευσε, λέει, YouGov, όπως λέμε government, YouGov, που δημοσίευσε ο Guardian, έρχεται έπειτα από εβδομάδες έντασης μεταξύ Δανίας, Γροιλανδίας και ΗΠΑ, λόγω των επανειλημμένων ισχυρισμών του Τραμπ ότι σχεδιάζει να πάρει τον έλεγχο της αυτόνομης περιοχής, η οποία αποτελεί μέρος του βασιλείου της Δανίας. Το νησί της Αρκτικής, με πληθυσμό 57.000 κόσμο, ελέγχονταν παλαιότερα ως αποικία από τη Δανία, η οποία όμως εξακολουθεί να ελέγχει την εξωτερική πολιτική και την πολιτική ασφαλείας του. Ναι μεν λοιπόν υπάρχει ένα είδος ανεξαρτησίας της Ιρλανδίας, αλλά ουσιαστικά μέχρι και σήμερα ο πολιτικός προστάτης και δακτύλιος παραμένει η Δανία, όχι η Αμερική.
Το ενδιαφέρον λοιπόν του Τραμπ για τη Γρυλανδία έρχεται σε μια εποχή που το κίνημα ανεξαρτησίας, προσέξτε, που προϋπήρχε της Γρυλανδίας, αναπτύσσεται ολοένα και περισσότερο. Ναι, αναπτύσσεται ολοένα και περισσότερο. Μήπως αυτό το κίνημα της ανεξαρτησίας είναι σαν και αυτά τα γνωστά κινήματα που βλέπουμε και είδαμε και στη Λιβύη και στη Συρία και στο Μαρόκο και στην Τινησία, Βόρεια Αφρική, στην Αίγυπτο, αυτά με τις αραβικές τις ανοίξεις, έτσι, και Ιράκ φυσικά. Μήπως συμβαίνει κάτι παρόμοιο και σε αυτή την περίπτωση? Αυτά τα κινήματα ανεξαρτησίας, δηλαδή τι πήγε στραβά ξαφνικά και στράβωσαν με τους Δανούς? Και αν στράβωσαν με τους Δανούς, οι Γρυλανδοί δεν είναι στραβωμένοι με τους Αμερικάνους? Από πότε? Από πότε? Come on, give me a break, που λένε και οι Αμερικάνοι. Δεν μπορεί, μας πουλάνε τρέλα και προφανώς μας δουλεύουνε όλοι. Άρα φαντάζεστε ότι κάτι άλλο συμβαίνει. Κάτι άλλο συμβαίνει. Κάτι που δεν μπορούμε να το πούμε τώρα. Θα το πούμε όμως στο μέλλον. Λοιπόν, η δημοσκόπηση λέει σε περισσότερα από 1.000 άτομα στη Δανία, έγινε μεταξύ 15 και 22 του Γενάρη, τώρα πριν 15-20 μέρες, και διαπίστωσε ότι το 46%, σχεδόν ο ένας στους δύο Δανούς. Υπενθυμίζουμε ότι οι Δανείοι δεν είναι όπως ο Γιάννης, είναι πολύ πιο μορφωμένοι από μένα. Αν δηλαδή εγώ θεωρώ ότι έχω ένα επίπεδο μόρφωσης, πώς να πω, 40, οι Δανείοι έχουν επίπεδο μόρφωσης 97. Έτσι, με άριστα το 100. 97. Όπως και οι Φιλανδοί, όπως και οι Σουηδοί, όπως και οι Νορβηγοί. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι που είναι πάρα πολύ μορφωμένοι και είναι στυλοβάτες της παιδείας της Ευρώπης, επαναλαμβάνω, το 46% εξ αυτών, που είναι ένας στους δύο, θεωρεί ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής του Ντόναλντ Τραμπ αποτελούν είτε πολύ μεγάλη απειλή, όπως σας το λέω, είτε αρκετά μεγάλη απειλή για τη Δανία. Αυτό είναι υψηλότερο από τον αριθμό όσων δήλωσαν ότι θεωρούν απειλή τη Βόρεια Κορέα, 44%, ή το Ιράν, 40%. Βέβαια υπάρχει και ένας άλλος λόγος που συμβαίνει αυτό, ότι η Βόρεια Κορέα είναι πολύ πιο μακριά. Έτσι, είναι μακριά. Και το Ιράν από τη Δανία ή τη Γρυλανδία. Ωραία. Όμως, προσέξτε τώρα λίγο τι συμβαίνει. Υπάρχει κάτι το οποίο είναι ακόμα πιο εντυπωσιακό. Και ποιο είναι αυτό? Είπαμε 40% Ιράν, 44% Βόρεια Κορέα, 46% Αμερική. Όμως υπάρχει μια χώρα την οποία οι μορφωμένοι Δανείοι, όχι ο θετικός, θεωρούν πολύ περισσότερη απειλή για την ασφάλειά τους. Και φαντάζομαι όλοι ότι ξέρετε ποια είναι. Η Ρωσία. Και σε τι ποσοστό πιστεύετε ότι αυτοί οι μορφωμένοι άνθρωποι της Ευρώπης, οι Δανείοι, πιστεύουν ότι η Ρωσία αποτελεί απειλή για τη Δανία? Ακούστε, 86%. 86%. 40 Ιράν, 44 Βόρεια Κορέα, 46 Αμερική, 86% των κατοίκων της Δανίας θεωρεί ότι είναι πολύ μεγάλη απειλή η Ρωσία. Από τους ερωτηθέντες, το 78% δήλωσε ότι θα αντιδρούσε στην πώληση της Γρυλανδίας στις ΗΠΑ. Και κοιτάξτε με λίγο, πώληση, ξέρετε πώς θα γίνει. Ακούστε τώρα το πώληση. Πώληση. Πού ζούμε? Πώληση
Δηλαδή έρχεται ο Τραμπ και λέει εγώ θέλω να αγοράσω τον Καναδά με 1-3 και το κάνει. Το κάνει. Πού είναι οι διεθνείς οργανισμοί να το απαγορεύσουν? Άλλο παράδειγμα. Έρχεται το Ισραήλ και λέει δίνω 2 δισεκατομμύρια σήμερα για την αγορά της Γάζας. 2 δισεκατομμύρια. Και τα δίνω στην ηγεσία της Γάζας, στη Χαμάς. Το δέχεται αυτό η παγκόσμια κοινότητα? Τι λέτε? Ξέρω ότι είναι πάρα πολλά τα ερωτήματα και πάρα πολύ δύσκολα και ότι θα έπρεπε να ξοδέψουμε πάρα πολλές εκπομπές για να γίνει σωστή και τεκμηριωμένη ανάλυση. Αλλά για να σας δω λίγο, κάτω μετά στα σχόλια απαντήστε μου. Έρχεται ένας μεγιστάνας και λέει θέλω να αγοράσω κομμάτι ας πούμε της Ευρώπης, την Κρήτη, και δίνω 10 δις. 10 δις για την Κρήτη. Στην κυβέρνηση π.χ. Μητσοτάκη. Δεν πρέπει να υπάρχουν θεσμοί που θα προστατέψουν από αυτήν την αγορά και την πώληση? Εγώ λέω θα πρέπει να υπάρχουν. Τι θα πει να αγοράσω την Γρυλανδία? Τι είσαι? Και σημειωτέων το 72% δήλωσε ότι η τελική απόφαση θα πρέπει να είναι της Γρυλανδίας και όχι της Δανίας. Εντάξει, αυτό πάλι είναι για μένα έτερον εκάτερον. Όμως, πάλι για να μην νομίζετε ότι τα λέω μόνο εγώ, ακούστε λίγο τι απάντησε στον Τραμπ ένας Ιρανός, ο Αμπάς Αρακτσί. Έτσι, κάτσε λίγο να το βρω, να δούμε λίγο τι δήλωσε. Γράφει λοιπόν εδώ πέρα για τις πυρηνικές εγκαταστάσεις και όλα αυτά, μπλα μπλα μπλα. Ο Υπουργός Εξωτερικών, λέει, του Ιράν ήταν απορριπτικός για τα τελευταία σχόλια του Τραμπ σχετικά με την Μέση Ανατολή, ο οποίος Τραμπ, αν δεν το γνωρίζετε εσείς οι λάτρεις του Τραμπ, έκανε κάποιες πολύ σοβαρές και παράξενες δηλώσεις που θυμίζουν όντως Ντόναλντ Τραμπ και όχι θετικό. Γιατί, τι είπε? Να γίνει μαζική εκαθάριση της Γάζας από το στοιχείο των Παλαιστίνιων. Να το ξαναπώ άλλη μια φορά για να μπορέσει να χωνευτεί. Να γίνει μαζική εκαθάριση και εκένωση της Γάζας από το στοιχείο το Παλαιστινιακό. Φοβερό, έτσι. Λοιπόν, για να δούμε λοιπόν τι είπε ο Αμπάς Αρακτσί. Η πρόταση του Αμερικανού Προέδρου να εκαθαριστεί η Γάζα από τους Παλαιστίνιους έχει προκαλέσει οργή σε όλη τη Μέση Ανατολή και ο ίδιος διακομώδησε την πρόταση του Τραμπ με μια δική του. Δείτε λίγο τι του είπε να κάνει. Η πρόταση μου λέει, δηλαδή λέει ουσιαστικά, εγώ προτείνω κάτι άλλο στον Τραμπ. Αντί για Παλαιστίνιους, προσπαθήστε να πάρετε τους Ισραηλινούς όπως είναι, αν μπορούμε να θεωρήσουμε ότι αυτοί οι άνθρωποι που ζουν εκεί λέγονται Ισραηλινοί ή είναι Ισραηλινοί, γιατί δεν είναι, να τους διώξετε αυτούς, να τους πάτε στην Γρυλανδία, ώστε ουσιαστικά να έχετε με ένα σμπάρο 2 τριγώνια. Δεν ήταν πιο ωραίο? Να τους πάρετε, λέει, τους Ισραηλινούς και να τους μεταφέρετε αυτούς στη Γρυλανδία και έτσι θα λυθούν όλα σας τα προβλήματα. Θα έχουν οι Ισραηλινοί και πραγματικά δεν έχω τίποτα με τους Ισραηλινούς, πραγματικά τίποτα. Έχω, με ξέρετε, με τους σιωνιστές. Λοιπόν, έτσι θα ηρεμήσει και η Μέση Ανατολή, θα ηρεμήσει και η Παλαιστίνη και θα έχουν και ένα κράτος οι Ισραηλινοί δικό τους στη Γρυλανδία, μιας και είναι και κοντά στην Αμερική, όπου ουσιαστικά κατοικούν όλοι οι συγγενείς τους. Έτσι. Δεν χρειάζεται. Να, εδώ είναι. Κοιτάξτε. Εδώ. Θα κάνουμε και ωραία αεροδρόμια από εδώ και θα πηγαίνουν μέσω Καναδά, θα πηγαίνουν στην Ουάσιγκτον, θα πηγαίνουν εδώ στην Νιου Ιόρκ, θα πηγαίνουν και από την άλλη μεριά εδώ Σαν Φρανσίσκο, LA, Λος Άντζελες. Μια χαρά. Δεν χρειάζεται να πηγαίνουν μέχρι το Ισραήλ, να κάνουν ολόκληρες αποστάσεις με τα αεροπλάνα. Ποιος ο λόγος? Κάνε τους λοιπόν, αφού είσαι τόσο έξυπνος Ντόναλντ,
Κάνουν τους ένα ωραίο κράτος κάπου εκεί στην Γρυλανδία, εδώ πάνω. Εντάξει, άμα τώρα θέλεις οι έπικοι, οι Δανείοι να παραμείνουν στην Γρυλανδία, καλώς. Αν πάλι θες να δείξεις διαθέσεις σιωνιστικές και να τους στείλεις από εδώ στην Δανία, που είναι από εκεί μεριά, δεν υπάρχει πρόβλημα. Και αυτό μπορείς να το κάνεις, αφού ούτως ή άλλως οι ΗΠΑ έχουν δείξει ότι μπορούν ανά πάσα στιγμή να μετακινήσουν ολόκληρους πολιτισμούς και φυσικά, το ξέρουμε όλο αυτό, να μετακινήσουν ολόκληρους πολιτισμούς, πληθυσμούς, ανθρώπους, και αν τυχόν, πώς να το θέσω τώρα, χωρίς να με μπλοκάρει πάλι ο αλγόριθμος, αν τυχόν αυτός ο πληθυσμός δεν έχει διάθεση να μετακινηθεί εκουσίως, δηλαδή με τη θέλησή του, μπορούμε να βοηθήσουμε, να βάλουμε το χεράκι μας και να γίνει ακουσίως αυτή η μετακίνηση, αν και στο διάβα αυτής της μετακίνησης μπορεί να προκληθούν πολλά. Και από αυτούς τους πληθυσμούς, ας πούμε, οι μισοί να μην φτάσουν στον τελικό προορισμό. Σωστά? Πολύ ωραία. Επαναλαμβάνω ότι σήμερα το βράδυ θα γίνει η μεγαλύτερη δημοσκόπηση στο κανάλι με τίτλο «Είσαι χριστιανός Ορθόδοξος», μεγάλη δημοσκόπηση της θετικής ντοπαμίνης. Η εκπομπή έχει προγραμματιστεί για τις 9 και 4, σημειώστε το, 9 και 4, βάλτε επενθύμηση στο κινητό σας, τι θέλετε, όπου θέλετε. Ένα αυτό. Δεύτερον, δείτε πάση θυσία το βίντεο μου που ανέβηκε στα απλά βίντεο του καναλιού, η Βασιλική του Αγίου Μάρκου και το Παλάτι των Δόγιδων, το οποίο έχει και χριστιανικό ενδιαφέρον, αλλά έχει και πάρα πολύ ελληνικό ενδιαφέρον, ειδικά μετά το 4ο λεπτό που ξεκινάει η ουσιαστική ανάλυση και μπαίνουμε σε πολύ βαθιά και αχαρτογράφητα νερά και λέμε και μιλάμε για πράγματα τα οποία είναι εντυπωσιακά και όλος τυχαίως, το ξέρετε, δεν τα μάθαμε φυσικά ούτε στο σχολείο, ούτε στην τηλεόραση, ούτε στα σχολικά εγχειρίδια, ούτε πουθενά, καθώς είναι γνώση η οποία είναι απαγορευμένη. Και κάτι τελευταίο, πραγματικά μετανιώνω που πρώτον δεν έχω μάθει ακόμα φαρσί τα Ιταλικά, είμαι ακόμα στην αρχή, μαθαίνω, και δεύτερον θα ήθελα να πάρω μαζί μου ένα μεγάλο μπαγκάζι, 10 κιλά βαλίτσα, και να πάω στα παλαιοπωλεία της Βενετίας και να αγοράσω όλα αυτά τα αμύθιτα διαμάντια και σμαράγδια που τα έχουν 3 και 5 και 10 ευρώ, και μπορείς να μάθεις όλη την ιστορία του Μεσαίωνα της Βενετίας, η οποία Βενετία έχει τρομερή σύνδεση και με τους Έλληνες αλλά και με το Βυζάντιο, επαναλαμβάνω. Και όπως σας είπα, σε επόμενες εκπομπές θα σας αναλύω συνοπτικά την εμπειρία μου, γιατί έχω μεταφέρει πάρα πολλά πράγματα από τη Βενετία και τα έχω εδώ. Οπότε από εδώ πρέπει να μεταφερθούν σε εσάς, πάση θυσία, και να μείνουν σαν βίντεο στη θετική ντοπαμίνη. Μη φεύγετε, τα λέμε στις 9 και 4 σήμερα το βράδυ. Κάντε like στο βίντεο αυτό για να προχωρήσει ο αλγόριθμος και να το δείξει και σε άλλους φίλους του καναλιού. Εγγραφείτε στο κανάλι αν θέλετε, και φυσικά κοινοποιήστε ελεύθερα αν συμφωνείτε με τις απόψεις μου, και σχολιάστε μου κάτω από το βίντεο αυτά που θέλετε να μου πείτε σχετικά με την σημερινή ανάλυση. Αυτά από μένα. Τα λέμε σε 4 ώρες και 15 λεπτά. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά. Γεια σας.